ωκεανής τους έβγαλε έξω από τα νερά τους για αρκετές μέρες. Ο λόγος για τους χειμερινούς κολυμβητές, οι οποίοι επέστρεψαν με ακόμη μεγαλύτερη επιθυμία στην καθημερινή τους συνήθεια. Αυτό είναι το ευχάριστο. Εμείς περιμένουμε να φτάσει ο καιρός να κάνουμε τις βουθίες μας. Περνάτε ωραία, έτσι. Τώρα, ωραία. Αυτό είναι το χόμπι μας. Θέλω να κάνω 10 βουθιές. Ναι. Θέλω να πιάσω 50 ψάρια. Τη φάλε να την έχω στο βάλει στο μάτι. Και το λεοντόψαρο με τσιτάδι και χάστι. Είχε πολύ φουρτούνα, κάποιες μέρες ερχόμουν. Είναι βέβαια λίγο τρέλα, αλλά είναι και ένα πάθος. Ερχόμουν μαζί με κάποιον άλλο φίλο, χωρίς να μπαίνει μέσα, ήταν εδώ απ' έξω. Όλοι να αφήσουν τα καφενεία και να έρθουν στη θάλασσα. Πώς περνάτε εδώ με την παρέα σας? Μια χαρά. Ερχόμαστε εδώ, παίρνουν το ιόδιο και αν δεν μπορούμε να κάνουμε μπάνιο, κάνουμε μια βόλτα και παίρνουν το ιόδιο. Όπως λένε, η κακοκαιρία ωκεάνης μπορεί να τους χάλασε για λίγο τα σχέδια, όμως οι καλές καιρικές συνθήκες των τελευταίων ημερών φαίνεται να τους αποζημίωσαν. Έτσι επέστρεψαν στο γνωστό τους στέκι στην Αμμουδάρα, απολαμβάνοντας τις βουτιές και τα ευεργετικά ωφέλη της χειμερινής κολύμβησης. Μια ιδέα είναι, δεν είναι τίποτα το φοβερό, μη σας φοβίζει. Και περνάμε καλά, αντιμετωπίζουν πολλά πράγματα, από άγχος έως προβλήματα υγείας ξεπερνιόνται. Και νομίζω ότι παίρνουμε πολλά πράγματα από τη φύση. 7,5 ώρα είμαστε στο νερό εμείς. Τώρα βλέπουμε ότι είσαι ντυμένος καλά, Έτσι πρέπει. Μα δεν κάνει κρύο, κάνει ζέση σήμερα. Έτσι πρέπει να ντυθείς μετά τον μπάνιο, πρέπει να ντυθείς για μια διαφορά θερμοκρασίας. Είσαι κουκουλωμένος. Μη ζητάει στον κύριο Ευάγγελο που είναι θαλασσόλικος, είναι. Έχασα μερικά το Φεβρουάριο, το Γενάρη κάναμε περισσότερα. Ωραία 11 το πρωί και με τη θερμοκρασία να αγγίζει τους 16 βαθμούς Κελσίου, οι λάτρες της θάλασσας απέδρασαν από τη ρουτίνα της καθημερινότητας, σχημάτισαν πηγαδάκια στην άμμο, σχολιάζοντας την επικαιρότητα, ενώ δεν έλειψαν οι στιγμές χιούμορ, αλλά και οι μαντινάδες. Τι πιο πολυτιμότερο στον κόσμο από την υγειά μας. Και η αγάπη μας αμάλαγη μέχρι τα γερατιά μας.